Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Super Kitchen Lab. Τώρα τι να πω για αυτή τη συνταγή σήμερα. Έχω δοκιμάσει άπειρες, κάθε φορά τα ίδια λέω, αλλά ισχύει. Θα κάνουμε λουκουμάδες. Σας υπόσχομαι ότι αυτοί οι λουκουμάδες θα είναι εξωπραγματικοί. Δεν έχετε δοκιμάσει κάτι τέτοιο ποτέ στη ζωή σας. Είναι τόσο τραγανή απ' έξω και τόσο ζουμερή από μέσα που θα νομίζετε ότι σας κάνω πλάκα. Το μυστικό είναι στο corn flour. Έψαχνα να βρω το μυστικό πάρα πολύ καιρό, αλλά δεν σας λέω τίποτα παραπάνω. Και όταν θα δείτε στο τέλος τι θα φτιάξουμε, θα πάθετε την πλάκα σας. Τι ιδιαίτερο έχουν οι δικοί μου λουκουμάδες που δεν έχουν οι άλλοι όλοι λουκουμάδες? Βασικά είναι τελείως διαφορετική από όλες τις λουκουμάδες που έχετε δοκιμάσει ποτέ στη ζωή σας. Και ξεκινάμε με το σιρόπι, γιατί αυτοί οι λουκουμάδες είναι σιροπιαστοί. Θα προσθέσω σε ένα κατσαρολάκι το νερό, τη ζάχαρη, μία φέτα λεμόνι, βάζουμε πάνω στη φωτιά και ρίχνουμε και μία κουταλιά της σούπας μέλι. Ζεσταίνουμε καλά το σιρόπι μέχρι που να διαλυθεί η ζάχαρη. Με το που βγάλει τις πρώτες μπουρμπουλήθρες, το αφήνουμε στην άκρη και το αφήνουμε να κρύωσει. Λοιπόν, με το που διαλυθεί η ζάχαρη, δεν θα παραβράσετε, το βγάζουμε σε ένα μπολάκι. Πάμε να ετοιμάσουμε τώρα το μείγμα για τους λουκουμάδες μας. Θέλουμε ένα ακόμα μπολ και ρίχνουμε μέσα το νερό σε θερμοκρασία δωματίου. Τη μαγιά μας και κάτι που δεν έχετε ξαναδεί, μία κουταλιά της σούπας μέλι. Ανακατεύουμε να διαλυθεί λίγο το μέλι μαζί με τη μαγιά και μαζί με το νεράκι. Ρίχνουμε μέσα μία πρεζαλάτι, το αλεύρι μας και το μυστικό μας υλικό, το corn flour. Και ανακατεύουμε. Έχουν σπάσουν τα γρουμπαλάκια από το αλεύρι και το corn flour. Και καλύπτουμε. Αφήνουμε μισή ώρα, 45 λεπτά, να κρυώσει το σιρόπι, να φουσκώσει το ζυμάρι από τις λουκουμάδες και μετά θα φτιάξουμε τις λουκουμάδες για να τους τελειώσουμε. Και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τους λουκουμάδες μας. Πρέπει να είστε οργανωμένοι. Λοιπόν, να κάνω μία ανακεφαλαίωση. Έχουμε το σιρόπι μας που έχει κρυώσει στην άκρη. Έχουμε το μείγμα μας από τους λουκουμάδες που λογικά θα έχει φουσκώσει. Για να δούμε. Οχοχο! Κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει. Έχει φουσκώσει, θέλω να φουσκώσει, να διπλασιαστεί το μείγμα, να γίνει πάρα πολύ μεγάλο. Θα πάρουμε, θα βάλουμε δίπλα ένα ποτηράκι με ένα μικρό κουταλάκι. Θα τα αφήσω κοντά στο μάτι της κουζίνας μου. Έχω μία κατσαρόλα με καλαμποκέλαιο, ηλιέλαιο, ό,τι σπορέλαιο θέλετε βάλτε, δεν πειράζει, δεν έχει καμία σημασία. Και πάμε να ετοιμάσουμε τους λουκουμάδες. Το μυστικό για να ψηθούν αυτοί οι λουκουμάδες σωστά είναι το διπλό ψήσιμο. Που σημαίνει ότι θα τους βάλουμε μέσα, απλά θα τους δώσουμε σχήμα, θα τους βγάλουμε έξω και μετά θα τους ξαναψήσουμε. Την πρώτη στιγμή που θα τους βάλω μέσα και θα τους βγάλω έξω, δεν θα είναι τόσο όμορφη, οπότε μην πείτε τι βλακία έκανε ο Πετρετζίκης. Θα τη διορθώσω τη βλακεία στη συνέχεια, γιατί θα δείτε ότι αυτοί οι άσχημοι λουκουμάδες που είναι στην αρχή, στο τέλος θα μεταμορφωθούν στους πανέμορφους λουκουμάδες που σας έχω υποσχεθεί. Λοιπόν, τώρα πώς φτιάχνουμε λουκουμάδες. Θα φορέσω γάντια. Εσείς βέβαια θα το κάνετε χωρίς γάντια, απλά δεν φαίνεται ωραία άμα δεν φοράω γάντια, γι' αυτό φοράω γάντια. Και θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται ο λουκουμάς. Έχει τέχνη. Στην αρχή μπορεί να μην σας πετύχει, αλλά σιγά σιγά θα πάρετε το κολάι και θα σας βγαίνει μια χαρά. Λοιπόν, έχω δίπλα το λάδι μου που καίει. Παίρνουμε μπόλικη ζύμη και τη βάζουμε στο χέρι μας. Έτσι όπως τη βάζουμε στο χέρι μας, πατάμε λίγο με το χέρι και βγαίνει λίγο ζύμη πάνω από τον αντίχειρά μας. Έχουμε ένα ποτηράκι εδώ πέρα, κοιτάξτε, με νερό. Βουτάμε και κατευθείαν πετάμε μέσα. Οπ, πάει ο πρώτος λουκουμάς. Πάμε για το δεύτερο. Παίρνουμε, πατάμε, βουτάμε μέσα. Οπ, πάει ο δεύτερος. Οπ. Δεν παραγεμίζουμε την κατσαρόλα μας. Με το που φτάσουμε σε αυτό το σημείο, παίρνουμε την τρυπητή κουτάλα, απλά ανακατεύουμε
Δεν θέλουμε να ψηθούν τελείως οι λουκουμάδες μας τώρα και άμα κολλήσουν μεταξύ τους τώρα δεν μας πειράζει. Σας είπα, μπορεί να μην φαίνονται ωραίοι τώρα, αλλά στη συνέχεια θα γίνουν τόσο σεξι. Και σε αυτό το σημείο που είναι λίγο μισό ψημένοι, τους βλέπετε, ίσα ίσα έχουν αρχίσει να πάρουν χρώμα, βγάλτε τους έξω. Γιατί θα τους ξαναψήσουμε. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και με τους υπόλοιπους λουκουμάδες. Με το περάσουν τα 5 λεπτά και κρυώσουν λίγο, αρχίζουμε και ρίχνουμε τις λουκουμάδες σε δόσεις ξανά πίσω στη φωτιά μας. Να σας πω ότι σε αυτό το σημείο μπορείτε να τους έχετε στο ψυγείο, δεν έχουν κανένα πρόβλημα και να ψήνετε την ώρα που πραγματικά θέλετε. Ακόμα και στην κατάψυξη μπορείτε να τους βάλετε. Λοιπόν, τόσο είναι αρκετή, δεν φορτώνω πολύ την κατσαρόλα μου, άντε να το βάλω σε δύο δόσεις. Θα βάλω δύο ακόμα. Και τώρα ανακατεύουμε όλη την ώρα. Τώρα θέλουμε να τους κάνουμε πάρα μα πάρα πολύ τραγανούς. Θέλουμε να χρυσήσουν. Και μόλις είμαστε έτοιμοι, παίρνουμε το σιρόπι μας δίπλα. Και κοιτάξτε εδώ τι ωραίο χρώμα έχουν πάρει. Λίγο ακόμα, λίγο υπομονή ακόμα. Έτσι όπως είναι, τους καυτούς λουκουμάδες τους πετάμε στο κρύο σιρόπι. Παίρνουμε μία άλλη τρυπητή και τους βουτάμε. Μετράμε. Μέχρι το 10 και αυτό που θα ακούσετε τώρα δεν το έχετε ξανακούσει ποτέ στη ζωή σας. Ακούστε. Είναι τόσο τραγανή απ' έξω και μέσα είναι μόνο σιρόπι. Σας υποσχέθηκα τους καλύτερους λουκουμάδες που έχετε φάει και θα το κάνω. Λοιπόν, πάμε ξανά την επόμενη δόση τώρα. Βλέπετε, δεν σας έχω δώσει πολύ σιρόπι παραπάνω. Ίσα ίσα το σιρόπι που χρειάζονται οι λουκουμάδες. Και θέλω να σας δείξω μέσα πώς είναι για να καταλάβετε. Θα πάρω ένα λουκουμά και θα το σπάσω στη μέση για να καταλάβετε. Και είναι μόνο σιρόπι. Στάζει το σιρόπι. Βλέπετε. Τι να πω. Ό,τι και να πω για αυτούς τους λουκουμάδες είναι λίγο. Το μόνο που θα κάνω είναι να τους σερβίρω, τους ρίξω κατευθείαν σε μία πιατέλα. Είναι φανταστικό το πόσο τραγανή είναι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει. Λίγο μέλι. Λίγο σαμάκι. Έως πολύ. Και φυσικά λίγο κανελίτσα. Και όπως σας υποσχέθηκα, αυτή είναι με διαφορά η καλύτερη λουκουμάδα που έχετε φάει στη ζωή σας. Έχω σουσάμια στα χέρια μου, αλλά δεν πειράζει. Με τα σουσάμια θα σας πω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που άλλη μία φορά με παρακολουθήσατε. Κάθε φορά φτιάχνουμε και πιο ωραίες συνταγές, το βλέπετε. Αυτά. Ραντεβού στο επόμενό μας επεισόδιο. Φιλάκια πολλά!